βροχή, όταν νυχτώνει και γεμίζει ο ουρανός νοσταλγία, κατανοητικά ποίηματα και παρκαρισμένα αυτοκίνητα στις τοπικές συνοικίες. Ποιος λείπει από κάθε μεσημέρι και δεν υπάρχει ένα δέντρο να σμπρώξω τα λίγα βιβλία, τα φαρμακερά σου λόγια, τα περιττά κοσμήματα. Ήταν μικρή και πρόλαβε τα βιβλικά μονοπάτια, την ιερά οδό, τα σκυρτήματα και τους αναστεναγμούς των πουλιών. Τότε ύπαρξε, χαρούμενη, σαν ένα τραγούδι να την υιοθετεί, αυτή που δεν είχε γνωρίσει ποτέ την αληθινή της μητέρα. Έμοιαζε να την υιοθετεί στοχαστικά, σαν μία παρτιτούρα ζωγραφισμένη στα δάση, στις όχθες του νεαρού ποταμού, όπου ξόδεψε τα τελευταία της φιλιά. Η ζωή δεν είναι ποτέ με το μέρος μας. Ίσως είναι κάπου αλλού, όταν εμείς βρισκόμαστε για λίγο και δαπανούμε το ελάχιστο κεράκι της μέρας. Χρειάζεται πολλές ζωές για να κατασκευάσεις τη δική σου. Χρειάζεται να βρεις μαστόρους και φιλενάδες και χαρτική ύλη. Χρειάζεται να ζήσεις πολύ με τη δικιά σου ειρήνη και τον πόλεμο των άλλων. Με τα δικά σου τριαντάφυλλα και το φαρμάκι των δρόμων. Το μέλλον μπαίνει βαθιά μέσα στο χώμα του παρόντος. Θα έχει η καρδιά μας μια αναχώ για κόσμους μακρινούς. Τότε από εκεί σαν άλλος έρωτας και ραυνοβόλος φτάνει στο μέλλον. Τότε όλα διαρκούν πολύ. Το χώμα, ο έρωτας, η νοσταλγία. Μα και πάλι κανένα μέλλον δεν έρχεται. Και ούτε φαίνεται πως θα έρθει ποτέ. Αφού καταστρέψατε το σοφό Διόνυσο. Αφού κυνηγήσατε την ερωτευμένη Μύδια. Και κλείσατε όλα τα άλυτα μυστήρια μιας πανάρχαιας πηγής στο μύθο του Ιδίποδα. Με κουράσατε λοιπόν. Όλοι σας είστε αποτυχημένοι. Ο κόσμος σας και οι ιδέες σας, όσο και που φοράτε, μυρίζουν αποτυχία. Είστε ανίκανος ώστε τον άνθρωπο από τα δεινά του, τις γυναίκες από τη βία και τον αφανισμό. Είστε ανόητοι αλλά πολιτισμένοι. Ευφυείς ανίκανοι για ευτυχία, αδιάβαστοι μέχρι το μεδούλι και υποκριτές. Όπως η ηλίθια κυρία Έμιλι Γκέρικ που νόμιζε πως οι Εβραίοι στα στρατόπεδα εξόντωσης έκαναν υγιεινές διακοπές. Εξάλλου, τέριαζε στη φύση τους ένας καλός περίπατος. Πόση αλήθεια όμως κρύβεται κάτω από τα φουστάνια μιας κατεστραμμένης γυναίκας, απελπισμένης από τις συμφορές και από το νόημα που δίνουν οι άλλοι στα λόγια της. Είστε εξοφλημένοι χωρίς δυνατότητα έπαιρνα διαπαιδαγώγησης. Κοιμάστε τον ύπνο του δικαίου γιατί δεν θέλετε να σκεφτείτε. Καμώνεστε στους βασιλιάδες ενώ δεν είσαστε παρά τα περιτώματα ενός θανατόφιλου πολιτισμού. Μασκαρεμένοι χριστιανοί στην καρδιά του σκότους. Ασήμαντοι φωνιάδες που δεν είδατε τους εκατοντάδες φόνους, τους χιλιάδες νεκρούς. Χτίσατε ένα ωραίο σπίτι και λέτε καλά είμαι εδώ. Να το βασιλειό μου. Αναπαλωτρίωτο, ιδιωτικό, φρεσκοβαμμένο. Ιερό θα έλεγε κάποιος. Ένα παιδί βρίσκεται στα σύνορα και ζητά την προστασία που του αρνείστε. Έχετε πολύ καιρό να γεράσετε, μα δεν θα προλάβετε κανένα μέλλον. Εγώ βεβαίως φεύγω. Θέλω να φύγω. Θέλω να κόψω τους δεσμούς με όλα τα δάκρυα που υπήρξατε εσείς. Οι μικρόνοες, οι άβουλοι, οι νήπιοι υπερασπιστές του φθαρμένου κόσμου. Επιστρέφω στον τάφο μου, στην καλύτερη γέννα, στα πρώτα γυρίσματα της αγάπης, στην ταραντούλα του δάσους, στις φωνές των πουλιών. Εγώ διάλεξα το θάνατό μου και δεν θα μου λείψετε. Εσείς ωστόσο κατευθύνεστε αμέριμνοι και χορτάτοι στο δικό σας άνυδρο μέλλον.
με όλα τα λάθη των αιώνων να σκουριάζουν μέσα σας. Ο θάνατός μου θα είναι επιστροφή στην εποχή της Βιολέτας. Η μνήμη του ανθρώπου στους άδολους κόλπους της γέας. Η κατάνοιξη του κρασιού στο στόμα της κρατέας ανυπαρξίας. Αυτή η ευτυχισμένη δικαιοσύνη, η ήττα μου, αν έτσι θέλετε, θα γίνει ο δικός σας, κρύος, αμασκάρευτος, παντοτινός ο τάφος.